Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Πολλοί τουρίστες επιλέγουν την Ελλάδα για τις καλοκαιρινές τους διακοπές και έτσι σκέφτηκα να μοιραστώ μαζί σας 5 πράγματα που αποφεύγω να κάνω προσωπικά όταν πηγαίνω στην Ελλάδα για καλοκαίρι και ταυτόχρονα με αυτόν τον τρόπο προστατεύω και το περιβάλλον. Το λεξιλόγιο που θα χρησιμοποιήσω σήμερα ίσως είναι λιγάκι πιο προχωρημένο. Γι' αυτό θα σας συνιστούσα να ενεργοποιήσετε τους υπότιτλους από τις ρυθμίσεις στο κάτω μέρος της οθόνης. Επίσης, δεν θα μιλάω τόσο αργά όπως στα προηγούμενα βίντεό μου, γιατί το σημερινό βίντεο είναι περισσότερο συμβουλευτικό και θέλω ο λόγος μου να έχει καλύτερη ροή. Το πρώτο πράγμα που προσωπικά αποφεύγω, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στα ταξίδια μου γενικά όταν επισκέπτομαι άλλες χώρες, είναι η χρήση ζώων για τις μετακινήσεις μου. Φυσικά το πιο γνωστό παράδειγμα είναι η Σαντορίνη, όπου όταν τα πλοία με τους τουρίστες φτάνουν στο λιμάνι, τα γαϊδουράκια αναλαμβάνουν να τους μεταφέρουν μαζί με τις αποσκευές τους. Αν και η εμπειρία είναι μοναδική, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτά τα ζώα ανεβαίνουν πολλά σκαλιά με πολύ μεγάλο βάρος στις πλάτες τους, μία εποχή που στην Ελλάδα η θερμοκρασία είναι πολύ υψηλή, κάνει πάρα πολύ ζέστη και αυτό τα ταλαιπωρεί. Έτσι καλό θα ήταν να επιλέγουμε έναν άλλον τρόπο μεταφοράς και όχι τα ζώα. Για παράδειγμα, νομίζω τώρα στη Σαντορίνη υπάρχει τελεφερίκ που μεταφέρει τους τουρίστες και τις αποσκευές τους από το λιμάνι στην πλαγιά. Οπότε θα πρότεινα να επιλέξετε αυτό αντί για τα γαϊδουράκια. Το δεύτερο πράγμα που προσωπικά αποφεύγω να κάνω τα καλοκαίρια είναι να πηγαίνω σε πολύ μεγάλα και πολύ γνωστά νησιά. Ο πρώτος λόγος είναι επειδή τα μικρότερα νησιά έχουν και λιγότερο κόσμο. Δεν έχουν τόσους πολλούς τουρίστες. Επίσης, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις αυτοκίνητο για τις μετακινήσεις σου. Νησάκια όπως οι Σπέτσες ή η Ύδρα είναι εύκολο να τα γυρίσεις με τα πόδια ή με το ποδήλατο. Τα αυτοκίνητα, εκτός του ότι ρυπαίνουν την ατμόσφαιρα, ταράζουν και το ήσυχο περιβάλλον των νησιών. Οι περισσότερες παραθαλάσσιες περιοχές και τα νησιά είναι γεμάτες με μικρές ψαροταβέρνες. Και αυτός νομίζω είναι και ένας από τους λόγους που πολλοί τουρίστες επισκέπτονται την Ελλάδα για να φάνε φρέσκο ψάρι. Όμως εξαιτίας της μεγάλης ζήτησης τους καλοκαιρινούς μήνες, οι ψαράδες πολλές φορές δεν σέβονται τους κανόνες αλίευσης. Η δική μας ευθύνη τώρα ως καταναλωτές είναι να προσέχουμε τι παραγγέλνουμε, τι έρχεται δηλαδή στα πιάτα μας. Θα μου πείτε τώρα πώς μπορώ να ξέρω αν το ψάρι που τρώω, για παράδειγμα, είναι προστατευόμενο είδος ή είναι πολύ μικρό σε ηλικία. Γι' αυτό τον λόγο η WWF έχει βγάλει έναν οδηγό ειδικά για αυτό το ζήτημα στην Ελλάδα, τον οποίο μπορείτε να τον βρείτε ηλεκτρονικά και θα τον έχω και εγώ στο κουτί της περιγραφής. Και μέσα σε αυτό τον οδηγό μπορείτε να διαβάσετε ποιο είναι το επιτρεπτό μέγεθος για ένα ψάρι ώστε να είναι αλλιεύσιμο, ποια είναι η περίοδος αναπαραγωγής των ψαριών,
αλλά και ποια είδη είναι προστατευόμενα. Με αυτόν τον τρόπο όλοι μαζί ως σύνολο διασφαλίζουμε το μέλλον της θαλάσσιας ζωής, η οποία αποτελεί πηγή πλούτου για την Ελλάδα. Το τέταρτο πράγμα που έχω παρατηρήσει ότι πολλές οικογένειες κάνουν στη θάλασσα είναι να χρησιμοποιούν σαπούνι όταν ξεβγάζονται στις ντουζιέρες. Τις περισσότερες φορές το νερό από τις ντουζιέρες καταλήγει στη θάλασσα και καταλήγει συνήθως αφιλτράριστο, με αποτέλεσμα να αλλάζει τη σύσταση του νερού και με αυτόν τον τρόπο να το μολύνει. Έτσι αφήστε τα σαπούνια σας στο σπίτι και στην παραλία να ξεβγάζεστε μόνο με κρύο νερό. Τέλος, στις παραλίες δεν είμαστε μόνοι μας. Τις παραλίες τις μοιραζόμαστε με ένα πλήθος ζώων και φυτών και οφείλουμε να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να τα σεβόμαστε. Ένα παράδειγμα είναι η χελώνα καρέτα, η οποία αφήνει τα αυγά της στις αμμώδεις παραλίες, κυρίως στα δυτικά της Ελλάδας και στη Ζάκυνθο. Οι χελώνες θάβουν τα αυγά τους κάτω από την άμμο, με αποτέλεσμα να κινδυνεύουν να ποδοπατηθούν από τους ανθρώπους. Γι' αυτό καλό θα ήταν να αποφεύγουμε να περπατάμε εκτός των οριοθετημένων περιοχών και να εξερευνούμε άλλα μέρη εκτός της παραλίας, γιατί εκεί μπορεί να έχουν τα αυγά τους οι χελώνες. Περισσότερες πληροφορίες για αυτό το θέμα μπορείτε να βρείτε και στην ιστοσελίδα του Αρχελών, ενός οργανισμού που προστατεύει τις θαλάσσιες χελώνες, αν θέλετε να ενημερωθείτε παραπάνω. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Είχε έναν λιγάκι διαφορετικό χαρακτήρα. Προσωπικά τα ζώα και το περιβάλλον είναι δύο ζητήματα στα οποία είμαι πολύ ευαισθητοποιημένη, με ενδιαφέρουν πολύ και προσπαθώ να κάνω πάντα ό,τι καλύτερο μπορώ. Αν σας ενδιαφέρουν και εσάς παρόμοια ζητήματα, θα σας πρότεινα να παρακολουθήσετε και αυτό εδώ το βίντεό μου, στο οποίο εξηγώ τους λόγους που προτιμώ τα ενοικιαζόμενα δωμάτια από μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!